τώρα γιατί δεν δίνετε έστω και λίγο να συγχωρέσετε την πεθερά σας, τον πεθερό, την γονιάδα, γιατί σας αδίκησα, γιατί σας χλέβασα, γιατί. Και συγκρίσει με εκείνα που θα δίνατε εκεί, αυτά που θα δώσετε τώρα δεν είναι τίποτε. Είναι πολύ λίγα. Να αγαπήσετε αυτούς που δεν σας αγαπούν. Να αγαπήσετε αυτούς που σας μισούν. Που σας κατηγορούν. Να τους συγχωρέσετε, να τους αγαπήσετε. Αν έχετε αδικήσει, να τα επιστρέψετε πίσω. Και οτιδήποτε άλλο. Πάρτε το κάτω το νου αυτό που μας έδωσε ο Χριστός να λειτουργήσει λίγο. Και θα δείτε πώς έρχεται μετά η χάρη του Θεού. Και όταν σας αδικούν, Γέροντα, με συγχωρείτε, συνέχεια, εσύ συνεχίζεις το έργο σου. Και μου λες, το ίδιο Ευαγγέλιο δεν διαβάζουμε. Λέει πουθενά ότι άμα σας αδικούνε πολλές φορές, όπου τους λέτε, τι μετά τους πάτε στον Άριο Πάγο. Όχι. Α, ποτέ. Λοιπόν, τότε η ερώτησή σας σε τι έγινε. Μας κυνηγάει η αδικία παντού και εμείς συγχωρούμε, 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 συγχωρούμε. Όλη μου ζωή είναι συγχώρεση. Συγχωρούμε, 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 συγχωρούμε και για να δούμε τι λέει ο Χριστός. Τι γίνεται. Να δούμε τι λέει ο Χριστός. 77 φορές. Εσένα ρώτησε. Όταν ο Απόστολος Πέτρος το ρώτησε, Κύριε, πόσες φορές να συγχωρούμε, μια φορά, την ημέρα, δύο φορές, την ημέρα, την ημέρα. Πέντε φορές, 7 φορές. Και τι λέει, 77 φορές το 7, 70 φορές το 7. Δηλαδή άπειρες, την ίδια μέρα. Δεν λέει για τις άλλες μέρες, αν την ίδια μέρα. Λοιπόν, αυτό δεν έχουμε αρχηγό. Σε αυτό δεν θέλουμε να μοιάσουμε. Αυτό δεν πρέπει να μιμηθούμε. Γιατί οι ερωτήσεις αυτές, αφού τα έχει ξεκαθαρίσει. Δεν λέει να του μοιάσουμε. Πού να του μοιάσουμε, στη συγχωρητικότητα, στην αγάπη, στην ταπείνωση, στην πραότητα. Λοιπόν, που λέτε με τις συγχώρες, ναι, πραγματικά, όταν συγχωρείς, πραγματικά συνεχίζεις. Κάποια στιγμή βγαίνει και ο εγωισμός από μέσα σου. Το βλέπω. Όταν συγχωρείς συνέχεια, συνέχεια, λες τέρμα. Συγχωρώ, συνεχίζω. Αφού το θέλω εκείνος, θα συνεχίζω, θα συγχωρώ, θα ζω στην ταπείνωσή μου. Τελείωσες. Είναι πολλά. Πολλά. Ξέρετε τι σημαίνει συγχωρώ, ξέρετε. Βεβαίως. Τι σημαίνει. Δίνω χώρο, συγχωρώ, πώς το λένε. Δείχνω με τα... Ναι, πέστε μου, πέστε μου. Α, δόξα τω Θεώ. Συν χώρο, χωράω στον ίδιο χώρο μαζί σου. Αυτό σημαίνει συγχωρώ. Δεν συγχωρώ σημαίνει δεν χωράω στο ίδιο μέρος μαζί σου. Και όταν εμείς δεν συγχωρούμε, σαν να του λέμε του Χριστού, δεν χωράω μαζί σου εκεί. Πλούσια η ελληνική γλώσσα. Είναι η θεϊκή γλώσσα, μην το ξεχνάμε. Και λοιπόν, όταν δεν θέλει ο άλλος να τον συγχωρήσουμε και κρατάει αποστάσεις. Εμείς. Ο Θεός θα ζητήσει λόγο για μας αν το συγχωρούμε και όχι φραστικά με τα λόγια, με την καρδιά. Και αν εσύ συγχωρείς με την καρδιά, θα πάρει το μήνυμα κι ο άλλος. Διότι ο άνθρωπος είναι πομπός και δέκτης. Καταλαβαίνει αν όντως το συγχωρείς πραγματικά ή άντε, σε συγχωρώ γιατί άντε. Για αστεία πράγματα. Είναι πομπός και δέκτης όπως το λέω. Καταλαβαίνει ο άλλος αν όντως το συγχώρεσαι ειλικρινά, πραγματικά. Και τότε, όσο και σκληρός να είναι, θα μαλακώσει. Αν όμως το κάνεις τυπικά, και εμείς οι άνθρωποι τυπικά τα κάνουμε, άντε, για να πάω να κοινωνήσω, συγχώρεσαι με πεθερά, δεν ξέρω τι άλλο είναι. Άντε, για να πάω, δεν σε συγχωρεί. Διότι εσύ δεν μετανόησες πραγματικά, δεν αγάπησες πραγματικά τον άνθρωπο, απλώς, για τον εγωισμό σου πάλι, να ικανοποιήσει τον εγωισμό σου, δείθεν ότι έκανε το καθήκον σου. Ναι. Αν όμω πάσω εκεί πραγματικά μετανοημένη, ναι, εγώ φταίω σύζυγε, εγώ φταίω πεθερά, εγώ φταίω γονιά, δεν ξέρω τι άλλο. Ναι, διότι αν εγώ δεν είχα τον εγωισμό μέσα μου, την υπερηφάνεια, την γεροδοξία, δεν θα σου είχα πει αυτά τα λόγια που σου είπα. Ή δεν θα σου είχα φέρθει έτσι που σου φέρνω. Ταπείνωσε τον εαυτό σου σαν τον τελώνει εκεί κάτω και να δεις θαύματα θα κάνεις. Θαύματα θα κάνεις, ναι. Αλλά εμείς, το Φαρισαίο εκεί, ξέρεις ποιος είμαι εγώ και εγώ κάνω και καλά πράγματα και
τη βοηθάω και αυτή δεν μου λέει ένα ευχαριστώ και κάτι τέτοια αστεία τα λέμε εμείς. Άμα δεν τα λέμε με το στόμα, τα λέμε με την καρδιά. Και άντε μετά ζητάμε από τον άλλον, εγώ το συγχώρησα, αλλά αυτός όχι. Αφού δεν μίλησε η καρδιά σου, μίλησε το στόμα σου εκεί. Και το στόμα πολλές φορές λέει αυτά που δεν έπρεπε να πει. Κάντε το πείραμα αυτό. Διότι η πίστη μας δεν είναι θεωρία, είναι πράξη. Κάντε το. Έναν άνθρωπο που σας λύπησε χίλιες φορές. Πάτε και βάλτε του μια μετάνοια. Συγχώρεσέ με, εγώ φταίω. Ναι, πραγματικά. Και δεν είναι λάθος. Όπως και να είναι, θα δείτε ότι εμείς φταίμε για αυτό που δεν μιλάμε, για αυτό που λυπήσαμε και λυπηθήκαμε, θα το διαπιστώσετε. Διότι αν εμείς είχαμε την αγάπη που λέει ο Χριστός, την ταπείνωση που λέει ο Χριστός, την πραότητα που λέει ο Χριστός, δεν θα είχε συμβεί κανένα πρόβλημα μεταξύ μας. Ναι. Πού διαφωνείτε, για πείτε μου, πού διαφωνείτε. Γέροντα, να συμφωνήσω σε κάτι. Όταν εμείς δείχνουμε αγάπη στον συνάνθρωπό μας, τον πληροφορεί το Άγιο Πνεύμα. Ναι, παρότι και ας μας μεσεί και ας μας κάνει η αγάπη. Και αγάπη όμως, όχι η φυσική αγάπη. Έτσι. Η πνευματική αγάπη. Διότι υπάρχει η φυσική αγάπη, υπάρχει και η δαιμονική αγάπη. Ξέρετε αυτή την αγάπη που την έχουμε εμείς οι άνθρωποι, τη δαιμονική αγάπη. Ξέρετε, να σας πω κανένα παράδειγμα. Τον αγαπούσε, λέει, το διευθυντή της και τον χώρισε με 4 παιδιά. Αγάπη. Αγαπιόντουσαν, λέει, τα παιδιά και πηδήξανε κάτω από το Λευκό Πύργο. Αγαπιόνται, λέει, τα παιδιά και συζούνε χρόνια ολόκληρα μέσα στην πορνεία. Αγαπιόνται, λέει. Ναι. Αλλά είναι δαιμονική αγάπη είναι αυτή. Δεν είναι θεϊκή. Ο άνθρωπος καλείται να έχει την πνευματική αγάπη, αυτή που λέει ο Χριστός μας. Ναι. Να σε μισεί ο άλλος και εσύ να τον αγαπάς. Να σε αδικεί ο άλλος και εσύ να προσεύχεσαι γι' αυτό. Ναι. Τι λένε, έχουμε εμείς τέτοια αγάπη? Θα μου πείτε όχι. Ίσως από ταπεινολογίες, ίσως να είναι και έτσι. Γιατί δεν τις ζητάμε.